Παρκάσα στην περιοχή, η μπάλα για τον Άρνασον, γκολ! 0-1 ο Άρνασον, νομίζω ότι δεν ονειρευόταν καλύτερο ντεπούτο. Ξανά εδώ, σηκώνεται, καρφωτή κεφαλιά, με πάρα πολύ δύναμη, κερδίζει στον αέρα τον προσωπικό του αντίπαλο, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, στον Μαρκάσα τώρα. Για τον Κλέιτον και πάλι για τον Μαρκάσα. Χριστοφή έξω από την περιοχή, ψάχνει χώρο, επιχειρεί το σουτ. Η μπάλα μόλις έξω. Είχε όμως και μία-δυο πολύ καλές εκτελέσεις. Δεύτερο πλασέ από τον Σέριταν. Η μπάλα θα περάσει έξω. Φανέλα τον Κλέιτον. Έχασε την μπάλα ο Φλωρέσκου. Αουρέλιο. Το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Ο Φλωρέσκου έχασε την μπάλα σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο. Πήρε μπάλα ο Αουρέλιο και τελείωσε μόνος του τη φάση. Θα ξαναδούμε τη φάση. Κοιτάξτε, πιέζει ο Αουρέλιο ψηλά το Φλωρέσκου. Θα κερδίσει την μπάλα λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή. Θα επιχειρήσει το σουτ. Δεν θα αφήσει πολλά περιθώρια αντίδραση στον Παναγί με αυτό το φαλτσαριστό σουτ. Το 1-1 για τον Άρη. Ολέθρι όμως το σφάλμα εδώ από τον Φλωρέσκου, ο οποίος δεν έβλεπε. Καρλίτος έχει μπροστά του τον Αντωνίου. Χριστοφή ψάχνει και πάλι τον Καρλίτος. Περνάει στην περιοχή. Ο Δημητρίου υποδεικνύει να συνεχιστεί το παιχνίδι με τον Καρλίτος να βρίσκεται στο έδαφος. Τώρα και με τον Άρνασον. Η σέντρα που γίνεται είναι καλή. Ο Κλέιτον στην περιοχή. Ψάχνει χώρο για σουτ. Ελύσσεται το σουτ από τον Κλέιτον. Μαζεύει ο Γιαννακόπουλος. Κλέιτον στον Παναγιώτου και πάλι για τον Σίλβα Κλέιτον. Παναγιώτου, η σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά, η μπάλα μόλις έξω από τον Ντάρμπισάιρ. Κλέιτον για τον Χριστοφή έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σουτ. Φοβερό γκολ από τον Δημήτρη Χριστοφή με αυτό το ευθύβολο σουτ. Ξανά εδώ το κοντρόλ που κάνει ο Δημήτρης Χριστοφή, επιχειρεί το δυνατό σουτ. Κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Γιαννακόπουλο. 1-2 στο 41. Εκπληκτικό τέρμα από τον Δημήτρη Χριστοφή. Με τον Αουρέλιο να ετοιμάζεται για την εκτέλεσή του. Με πολύ φάλτσο στην περιοχή. Κεφαλιά που γίνεται. Μεγάλη επέμβαση από τον Παναγί. Ο Ισλανδός απομακρύνει μπάλα. Βρήκε και τον Χριστοφή, τώρα για τον Μπρέβελτ, έχασε την μπάλα η Ομόνια, το πλασέ στο δοκάρι από τον Ιούσεφ. Σε μια παρόμοια φάση με αυτήν που είχε φέρει τον γκολ της ισοφάρισης ο Μπρέβελτ αυτή τη φορά. Παρκάσα στην εκτέλεση του κόρνερ, κεφαλιά, 1-3 από τον Βίντρα, ο οποίος γιορτάζει με τον καλύτερο τρόπο τα γενέθλιά του. Από τον Μαρκάσα. Ο Βίντρα ανενόχλητος εκεί. Σηκώνεται μόνος του, κοιτάξτε. Κανένα περιθώριο αντίδραση στον Γιαννακόπουλο. Το 1-3 στο 58 στον Βίντρα. Πάσα για τον Καρλίτος. Η σέντρα προσπάθησε να ευνηδιάσει στο δοκάρι η μπάλα. Μαρκάσα και Δημήτρης Χριστοφή πάνω στην μπάλα. Περιμένουν το σφύριγμα του Βασίλη Δημητρίου. Μαρκάσα με πολύ φάλτσο. Ο Γιαννακόπουλος θα απομακρύνει την μπάλα σε μακριά από την περιοχή του. Χριστοφή. Και πάλι για τον Παναγιώτου. Παναγιώτου που κατάφερε να ξεφύγει από τον Αουρέλιο. Είναι έτοιμος και για τη σέντρα. Για τον Χριστοφή που επιχειρεί το σουτ. Γκολ! 1-4 από τον Ματ Ντάρμπισάιρ στο 70 ακριβώς. Ξανά η προσπάθεια από τον Παναγιώτου που έμεινε όρθιος παρά την πίεση. Γύρισε στο σωστό χώρο στον Χριστοφή το σουτ. Δεν υπάρχει κανένα offside. Ο Ντάρμπισάιρ έρχεται από πίσω και σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα. Την ώρα που έγινε το σουτ από τον Χριστοφή, ο Ντάρμπισάιρ ήταν καλυμμένος. Αουρέλιο στην τελευταία ίσως επαφή του με την μπάλα. Για τον Μαραγκουδάκη το σουτ, η κόντρα και στα χέρια του Παναγί.
Παύλου λίγα μετραφόρα, με φάλτσο ο Παναγί όμως θα μπλοκάρει την μπάλα. Η ομάδα του έχει πάρει έχει κλειδώσει από το τρίποντο για σήμερα. Θέλει όμως να δείξει ετοιμότητα. Κεφαλιά γκολ από τον Σκούρτη. Από την σέντρα του Σιώστεντ. Ο Σκούρτης με στριφτή κεφαλιά στο 88. Ξανά ο Σιώστεντ που ανέβηκε, είδε τον χώρο, έκανε την κίνηση ο Σκούρτης. Η κεφαλιά με αυτόν τον τρόπο θα νικήσει τον Παναγί που έκανε την έξοδο. Έξυπνο γκολ.